Γεια σας φίλοι μου, καλή χρονιά. Επιτέλους είμαστε στις Αλκιονίδες μέρες και μπορούμε να ανοίξουμε τα μελίσια μας. Το μελίσι νούμερο 33 λοιπόν, επεισόδιο νούμερο 4. Ξεκινάμε να δούμε φέτος το 2018 τι έχει κάνει. Υπενθυμίζω σε όσους δεν θυμούνται, έχουμε κάνει το ανοιχτό τάισμα. Δείξτε στα παιδιά το ανοιχτό τάισμα. Ωραία. Και έλα λίγο από κοντά τώρα να δούμε σε τι φάση είναι το μελίσι. Του είχαμε τριγύσει, του είχαμε αφήσει τα μέλια του, το φέραμε εδώ στην Αττική, του κάναμε τη θεραπεία του για τη βαρόα. Έλα πιο κοντά γιατί δεν θα ακούγομαι και τα παιδιά κάνουν παράπονο. Λοιπόν, το μελίσι νούμερο 33 είναι ένα εξαράκι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ξεκινάει τη χρονιά με 6 τελάρα μέλισσες. Έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο ότι θέλουμε να έχουμε 4 γόνους για να πούμε ότι είμαστε καλά. Εδώ έχουμε τη μέλισσα πάνω στο τελάρο. Εδώ έχουμε ένα καλό τελάρο με μέλι, γεμάτο. Εδώ έχουμε γόνο που έχει ξεκινήσει και γονεύει. Το βλέπετε, έλα πιο κοντά. Πρώτο τελάρο με γόνο, όπου μπορούσε δηλαδή το γέννησε. Δεύτερο τελάρο με γόνο, βλέπετε και το στεφάνι του, ωραίο είναι το στεφάνωμά του. Φαίνεται καθαρά ο γόνος ή να το τινάξω να φανεί καλύτερα? Έτσι, δεύτερο τελάρο. Τρίτο τελάρο, βλέπω και τη βασίλισσα. Έλα κοντά. Είναι αυτή εδώ. Ψάχνει που να γεννήσει. Βάζει το κεφάλι της μέσα όπως βλέπετε και ψάχνει που να γεννήσει. Και από εδώ έχουμε γόνο. Έλα πιο κοντά να φανεί ο γόνος. Τρίτο τελάρο. Εδώ πέρα έχει μελάκια και δεν το έχει γεννήσει ακόμα. Έτσι. Θα περιμένουμε να εκολαφτεί αυτός εκεί ο γόνος και θα είναι έτοιμο το μελίσι να βάλει μπροστά. Μέλι. Μέλι. Έτσι. Άρα λοιπόν το μελίσι νούμερο 33 είναι έτοιμο να μπει στη χρονιά με καλές προοπτικές. Εμείς θα είμαστε εδώ να το βοηθήσουμε. Θα περιμένουμε να γεμίσει εντελώς έτσι ώστε να αρχίσουμε να του δίνουμε χώρο. Είναι πολύ νωρίς ακόμα γιατί στις Αλκιονίδες μέρες θα ξαναχαλάσει ο καιρός. Παρ' όλα αυτά κάναμε τη γονεψιά που θέλαμε. Περιμένουμε λίγο ακόμα γόνος να μπει για να γεμίσουν όλα και θα είμαστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα που θα το δείτε στο επεισόδιο νούμερο 5. Λοιπόν, να είστε καλά παιδιά, συνεχίζουμε. Γεια σας.